μίλησε ότι το Photoshop και η επεξεργασία στις φωτογραφίες και τα φίλτρα είναι ο διάβολος. Μάτω. Μαρία, τώρα διαβολικά πράγματα. Γιατί? Έχει δύο διάβολους μέσα. Ναι, ναι. Μου είσαι καλή στην φωτογραφία. Μου είσαι η Μαρία, γιατί λέει ότι βάζει το φίλτρο. Η Μαρία δεν ήταν που βάλει το φίλτρο που βγάλει τη φωτογραφία με τη Σοφία Κατσιμαντέλη που φύγανε τα φρύδια. Εγώ στέλνω φωτογραφίες, ας πούμε, στο Ιταλικά. Άμα δεν σου βάλω... Δεν έχει πολλά και δεν καταλαβαίνω ποιες είναι. Δεν με γνωρίζεις. Και αυτό είναι ο διάβολος, δεν είναι ο διάβολος.